Νεκροταφείο για τα άγρια μεταναστευτικά πουλιά έχει γίνει η λίμνη Κουμουνδούρου στον Ασπρόπυργο. Κάπου εκεί στα μολυσμένα νερά της σταματάει το μακρύ του ταξίδι. Παρ' όλα αυτά η λίμνη έχει χαρακτηριστεί ως Natura 2000. Υπάρχει ένα πλήθος ρηπογόνων παραγόντων από το οποίο μπορεί να επηρεαστεί ποιοτικά και να υποβαθμιστούν τα νερά της λίμνης. Η λίμνη έχει μετατραπεί σε δεξαμενή πετρελοειδών από τις παρακείμενες βιομηχανίες και τα δηληστήρια. Σε μικρή απόσταση βρίσκεται και ένα στρατόπεδο στο οποίο αποθηκεύονται υγρά καύσιμα αλλά και η χωματερή των Άνω Λιωσίων. Δυστυχώς μαθαίνουμε ότι υπάρχει στο πίσω μέρος του μυαλού του Υπουργείου Ανάπτυξης να μεταφερθούν εκεί δεξαμενές από το πέραμα. Αν μετεγκατασταθούν εκεί και άλλες δεξαμενές πετρελό, είναι η οριστική καταστροφή. Το 1991 το ΕΠΕΧΟΔΕ είχε καταθέσει μια πρόταση παρεμβάσεων για τη λίμνη, η οποία έμεινε στα χαρτιά. Άλλη μια μελέτη εκπονήθηκε το 2001 ενόψει των Ολυμπιακών Αγώνων, η οποία επίσης δεν υλοποιήθηκε ποτέ. Όπως άλλωστε και αυτή της Νομαρχίας Δυτικής Αττικής στη συνεργασία με το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο. Οι μελέτες προβλέπουν μεταξύ άλλων τη διαμόρφωση ειδικών χώρων αναψυχής και την ανάδειξη αρχαιολογικών χώρων της ευρύτερης περιοχής. Και έχουμε μελέτες, δεν έχουμε πολιτική βούληση, δεν έχουμε όραμα για την οικολογική ανάδειξη της λίμνης Κουμουνδούρου. Όταν η λίμνη γίνει επισκέψιμη, όταν πάει ο κόσμος, θα βλέπει τους ρήπους και θα καταγγέλει. Αν και η καταστροφή που έχει υποστεί το οικοσύστημα της περιοχής είναι τεράστια, οι επιστήμονες υποστηρίζουν ότι μπορεί να διασωθεί αρκεί να ληφθούν άμεσα τα απαραίτητα μέτρα.